Εδώ είμαστε και πάλι κοντά σας. 2-10-28-28-211-210-28-32-9-40. Παίρνετε τηλέφωνο διότι θα κερδίσετε. Έχετε ακόμα μισή ωρίτσα. Προλαβαίνετε. Μην βαριέστε. Πάρτε τηλεφωνάκι. Θα κερδίσετε ρακόμελο αμόριων. Εάν μου πείτε πάρα πολύ απλά, εάν ήσασταν διάσημοι, ποιο σημείο του σώματος θα θέλετε να ασφαλίσετε. Πολύ απλά τα πράγματα. Έτσι να γελάσουμε, να κάνουμε λίγο την πλακίτσα μας. www.skytv.gr. Μπορείτε και από εκεί να μας δείτε όλο ζωντανά. Εγώ όμως τώρα θέλω να ρωτήσω. Πώς μπορούν να συνδεθούν ένας άντρας, μία γυναίκα, ο έρωτας, το χρήμα και η ανθρώπινη ηλικιότητα? Μέσα από ένα έργο του Νίκο Τσιφόρου. Το έργο αυτό είναι ένα έργο το οποίο συνδυάζει τα πάντα και με έναν τόσο έτσι χαριτωμένο τρόπο που δεν καταλαβαίνεις από πού προκύπτει το ένα και πού καταλήγει το άλλο. Από πού σου έρχεται. Εσύ έχεις κάνει και τη σκηνοθεσία? Ναι, έχω κάνει και τη σκηνοθεσία. Αποφασίσαμε να κάνουμε μια παράσταση με 3 άτομα. Εμείς κάνουμε τους 2 βασικούς ρόλους και υπάρχει ένας τρίτος ηθοποιός που κάνει όλους τους υπόλοιπους ρόλους. Δηλαδή πόσους ρόλους κάνει? Κάνει 7 ρόλους και τους κάνει και τους 7 πάρα πολύ καλά. Πολύ σημαντικό αυτό για έναν ηθοποιό να μπορεί να κάνει και στο ίδιο έργο και όλα ταυτόχρονα με διαφορετικούς ρόλους. Με διαφορά δευτερολέπτων ουσιαστικά. Να αλλάζετε συνέχεια από τον ένα στον άλλο. Και αλλάζει και κοστούμια και όλα, ή όχι? Έχει ένα βασικό κοστούμι και. Κάποια αξεσουάρ στην ουσία αλλάζει και γίνεται και επί σκηνής κάποιες φορές η αλλαγή. Πείτε μου λίγο για την παράσταση, για την όλη ιστορία, για την πλοκή, έτσι πώς κυλάει. Έχω να μου πείτε φυσικά το πώς καταλήγει, έτσι να μπούμε λίγο στο κλίμα. Λοιπόν, η παράσταση έχει να κάνει με 2 ανθρώπους, οι οποίοι γίνονται τα πειραματόζωα ενός, ας το πούμε, περίεργου τύπου, ο οποίος κάνει ένα πείραμα για να αποδείξει ότι όλα βασίζονται στην ανθρώπινη ηλικιότητα και στο συμφέρον. Το συμφέρον δηλαδή, όπου βάλει το χεράκι του, δημιουργεί ένα χάος. Έτσι λοιπόν τους στάζει ένα ποσό, το οποίο ξαφνικά θα τους αλλάξει τη ζωή γιατί είναι πολύ μεγάλο. Είναι 2 εκατομμύρια λίρες που φαντάζομαι τη δεκαετία του 50. Ψίχουλα μωρέ, ψίχουλα, τίποτα, τι είναι 2 εκατομμύρια λίρες. Ναι. Και τους αναγκάζει, τους λέει ότι θα πάτε ένα ταξίδι για να μπορέσετε να βρείτε το συμβολιογράφο μου, ο οποίος θα σας δώσει τα χρήματα. Βέβαια δεν ξέρουν εκεί οι 2 ότι το έχει στείλει σε 2 άτομα. Νομίζουν ότι είναι η μοναδική κληρονόμη. Κάποια στιγμή γνωρίζονται, είναι διαβολική σύμπτωση υποτίθεται, όπως αυτό ηρωνεύεται, αυτό σαρκάζεται και ο Τσιφόρος για το έργο του. Και ερωτεύονται, όπως είναι φυσικό. Και προκύπτει. Δεν θα πω άλλο. Φτάνει. Όχι, ως εδώ. Μαργαρίτα, λίγο για το δικό σου το ρόλο. Κατά πόσον ήταν κάτι το οποίο σου άρεσε πολύ, όταν φαντάζομαι, επειδή έκανες και τη συνοθεσία, θα βρήκες και τους ηθοποιούς, έτσι. Όταν σου πρότεινε ο Γιάννης αυτό το ρόλο. Κοίτα, είναι ένας ωραίος ρόλος. Είναι μια γυναίκα ελαφρών ηθών. Αλλά πολύ μεγάλης ψυχικής ευαισθησίας. Έχει έτσι ένα ρομαντισμό, παρόλο που έχει κατρακυλήσει στο πολλά. Ναι. Παρ' όλα αυτά είναι αθεράπευτα ρομαντική. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή, ας πούμε, θα σωθεί από όλο αυτό, θα συναντήσει το μεγάλο έρωτα. Και διατηρεί έτσι μια αθωότητα μέσα σε όλο αυτό το πράγμα. Εντάξει, το έργο είναι κωμωδία, δηλαδή μπλέκεται μέσα σε καταστάσεις. Υπάρχει γενικά μια ελαφριά διάθεση μέσα στην παράσταση και μέσα στο έργο. Δεν είναι ένα έργο το οποίο, πώς να το πω τώρα, θα προβληματιστείς βαθιά, ας πούμε. Θα προβληματιστείς, αλλά θα προβληματιστείς μέσα από έναν άλλο δρόμο. Δηλαδή, μέσα από το χιούμορ. Ναι, μέσα από το χιούμορ κυρίως. Γιατί μιλάει για πράγματα που μας απασχολούν και σήμερα. Δηλαδή αυτό που λέει ότι τα πάντα γυρίζουν γύρω από το χρήμα και ότι ακόμα και ο έρωτας είναι μια ψευδαίσθηση, νομίζω είναι κάτι που είναι πολύ επίκαιρο. Ειδικά τώρα. Επειδή είπες προηγουμένως 2 λέξεις, είπες συμφέρον και ανθρώπινη ηλικιότητα. Απευθύνεστε κάπου συγκεκριμένα, πάει αυτό το μήνυμα κάπου? Όχι, καθόλου. Όχι. Όλοι μας πρέπει είμαστε όλοι μέρος της ανθρώπινης ηλικιότητας. Ναι. Και πρέπει να είμαστε. Δηλαδή η ηλικιότητα είναι μια κατάσταση στην οποία δεν πρέπει να είμαστε, πώς να το πω, να είμαστε αμέτωχοι. Πρέπει να παίρνουμε την ηλικιότητά μας και να την αξιοποιούμε. Και να την αξιοποιούμε, γιατί ξέρεις, είναι και έμπνευση η ηλικιότητα από τα πράγματα που δεν περιμένεις και που σου προκύπτουν έτσι από ένα λάθος σου υποτίθεται. Μπορεί να σου προκύπτουν πράγματα τα οποία δεν θα μπορούσες να τα σχεδιάσεις αιώνες.
είναι ένα έργο το οποίο όταν το δει κάποιος, έρθει ένας θεατής και το δει, θα του προκαλέσει έτσι μέσα από αυτές τις εναλλαγές της εικόνας κάποια έτσι αφύπνιση, αν θέλεις, και να σκεφτεί λίγο κάποια πράγματα διαφορετικά, να αξιολογήσει τη ζωή του διαφορετικά. Μα ακριβώς αυτή είναι και το καλό που έχει ο Τσιφόρος, η μεγάλη αρετή του Τσιφόρου, ότι μπορεί μέσα από το χιούμορ και μέσα από αυτούς τους πολύ έξυπνους διαλόγους που έχει, να σε προβληματίσει και να σου περάσει κάποια πράγματα, κάποια κακό κείμενα δικά σου, τα οποία δεν θα θυχτείς ακούγοντάς τα, αλλά κάποια στιγμή ίσως περάσουν από το μυαλό σου και θέλεις να τα αλλάξεις. Πόσο καιρό είναι το έργο που έχει ανέβει? Παίζουμε από τις 31 Γενάρη και θα παίζουμε μέχρι τις 15 Μαρτίου. Και είσαστε στούντιο Μαυρομιχάλη, στούντιο Μαυρομιχάλη, το οποίο είναι πού? Είναι Μαυρομιχάλη 134, για στα να Εξάρχεια. ενημερωθεί και ο κόσμος να ξέρει. Σας έχει πιάσει ποτέ κάποιος από τους θεατές μετά το τέλος της παράστασης και να σας πει κάτι σχετικά με το έργο? Ναι, μας έχουν πει ότι μας αρέσει που αισθανόμαστε ηλίθιοι. Ναι, αυτή ουσιαστικά είναι η... Ναι. Ότι καταλάβαμε ότι εντάξει, η ηλιθιότητά μας είναι μέρος της εξυπνάδας μας, της εισαγωγικά δηλαδή, της έμπνευσής μας. Αυτό. Γιατί είναι ένα έργο που και από τον τίτλο μόνο μπορεί λίγο κάποιος να το δει και να πει «Ωχ, τώρα ας πούμε τι θα πάω να δω». Και ξέρεις, ακούγοντας και θεωρώντας δηλαδή ότι είναι ηλίθιος αν θέλεις, μπορεί λίγο να του ξυνήσει, ξέρεις. Έχει το έργο, πάντως έχει και κάποιες πόντες προς το κοινό. Δηλαδή υπάρχει και ένα χιούμορ μέσα στο έργο που απευθύνεται στο κοινό. Τώρα εξαρτάται πόσο χιούμορ έχει και ο καθένας μέσα του για να το δεχτεί, έτσι. Ναι. Όχι, δεν έχει θυχτεί ποτέ κανένας. Όχι, όχι, εντάξει. Ο Τσιφόρος γράφει τα πράγματα και γενικά σφάζει με το βαμβάκι, ακριβώς. Πώς τα βλέπετε τώρα που είναι και η οικονομική κρίση, μας έχει επηρεάσει όλους? Νομίζω θετικά έχει επηρεάσει το θέατρο. Αλήθεια? Ναι, νομίζω ότι οι άνθρωποι προτιμούν να διασκεδάσουν, ας πούμε, και να ψυχαγωγηθούν με έναν τρόπο παρά να καθίσουν στο σπίτι τους και να σκεφτούν όλο αυτό το πράγμα που τους περιβάλλει, όλη αυτή την άσχημη διάθεση. Οπότε ζητούν διεξόδους προς τα κάπου και το θέατρο είναι μία διέξοδος. Πιστεύεις, διότι μερικοί λένε ότι είναι ίσως λίγο ακριβή διασκέδαση. Θεωρείτε ότι είναι ακριβό, ας πούμε, το εισιτήριο για να παρακολουθήσει κάποιος μια θεατρική παράσταση? Ακριβό δεν είναι. Εντάξει, βέβαια εξαρτάται από την παράσταση. Υπάρχουν παραστάσεις που έχουν κάποια εισιτήρια πολύ πιο ακριβά. Αλλά αν σκεφτείς ότι το σινεμά πια έχει το λιγότερο 8 ευρώ και αν πας να δεις και 3D ταινία στα Village την πληρώνεις 12. Ναι. Και ας πούμε το δικό μας εισιτήριο έχει 15 και είναι κάθε βράδυ μια ζωντανή παράσταση. Γενικά το θέατρο είναι μια πολυέξοδη παραγωγή. Στην πραγματικότητα δύσκολα θα καλύψεις από αυτό το εισιτήριο τα έξοδα που έχεις κάνει. Μπορεί να φαίνεται ακριβό, αλλά αν σκεφτείς πόσοι άνθρωποι έχουν δουλέψει για αυτό το πράγμα, πόσο καιρό έχουν δουλέψει και συνήθως χωρίς να πληρώνουν τον καιρό που δουλεύουν, ενώ πριν ανέβει η παράσταση οι περισσότεροι, τουλάχιστον σε μικρές παραγωγές, δεν είναι ακριβώς στην πραγματικότητα το εισιτήριο. Πόσα χρόνια ασχολείστε με το θέατρο και με τις σκηνοθεσίες, Γιάννη? Ουσιαστικά έχουμε τελειώσει μαζί τη σχολή, την δραματική σχολή, από το 2007. Το 2007 τελειώσαμε. Και από εκεί και πέρα ασχολούμαστε. Προσπαθούμε μέσα από δικές μας παραγωγές ή κάποιες άλλες παραγωγές να βρούμε το δρόμο μας. Ουσιαστικά και εσείς είστε στα ξεκινήματά σας, έτσι. Οπότε φαντάζομαι έχετε την όρεξη αυτή για να ασχοληθείτε, έτσι. Δεν έχει περάσει το μυαλό σας η σκέψη ότι εγώ ασχολούμαι τώρα, προσπαθώ να κάνω κάτι στο θέατρο, αλλά έχω και με εναλλακτική ότι άμα δεν μου κάτσει θα κάνω κάτι άλλο. Είστε ακόμα, ζείτε το πάθος του να προσπαθήσω να... Ναι, μα έτσι, όταν ξεκινάς κάτι στην αρχή, είσαι πορωμένος. Αλλά μην νομίζεις, γιατί όλοι κάνουμε και άλλες δουλειές για να μπορέσουμε να ζήσουμε. Δεν μπορούμε να ζήσουμε μέσα από το θέατρο, το αντίθετο. Δηλαδή, μέσα από το θέατρο χάνουμε λεφτά, όχι κερδίζουμε. Οπότε, το πάθος είναι αυτό που μας διατηρεί. Αν δεν έχεις πάθος, δεν μπορείς να επιβιώσεις ούτε μία μέρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο ένα απόσπασμα από την παράσταση. Το έχουμε. Ναι.
Είναι και όλα 9. Απλούστατα, δεν πρόκειται να δείτε παράσταση, γιατί απόψε θα παρακολουθήσετε ένα πείραμα. Είναι βέβαια θλιβερό. Να πληρώνει κανείς εισιτήριο για να βλέπει ένα θέατρο να μεταβάλλεται σε πειραματικό Ινστιτούτο. Δυστυχώς, ο συγγραφέας μας, κυρίες και κύριοι, είναι ένας ηλίθιος. Και επειδή η ηλιθιότης του τον έχει κυριεύσει στο τελευταίο του κύτταρο, δεν θα μπορούσε παρά να γράψει ένα έργο που να πραγματεύεται ακριβώς αυτό το θέμα. Την ανθρώπινη ηλιθιότητα. Στο βάθος βλέπετε και κάτι κάντρα. Οι κορνίζες φιλοξενούν μέσα 2 ηλιθίους. Ναι, κυρίες και κύριοι, 2 ηλιθίους. 2 περίφημα υποκείμενα που θα αποτελέσουν τα ινδικά χειρίδια πάνω στα οποία θα πειραματιστούμε. Η κυρία Αλίντα Πασκουάλε είναι από τη Σεβίλη. Μια βέρα Ανταλουζιάνα με μάτια γεμάτα φλόγα, χίλια υπόσχεση. Ο Ανδρέας Ντενιέ είναι Γάλλος. Ένα περίφημο παιδί που σπουδάζει να γίνει κάτι. Ελπίζω να μην καταφέρει ποτέ να γίνει τίποτα. Αυτή η πινακοθήκη δεν είναι δικό μου δημιούργημα. Την ανακάλυψε πριν κάμποσα χρόνια ένας gentleman, ο οποίος δεν είχε άλλη απασχόληση στη ζωή του από το να κάνει συλλογή από περίεργα πορίσματα. Ήταν ένας συμπαθητικός, με διαβολεμένη φυσιογνωμία σαν τη δική μου. Νομίζω ότι λεγόταν Ιωσία Στέριγκτον. Ο Ιωσία Στέριγκτον πέθανε. Θυμάμαι βέβαια ότι κάποτε είχα έναν εραστή, ο οποίος έφυγε για τη Γιά ή για τον Πόρνεο, αλλά είμαι σίγουρη, δεν λέγονταν Στέριγκτον. Λοιπόν, εδώ από ποιο κομμάτι της, από ποιο σημείο της παράστασης είναι στην αρχή. Είναι από την αρχή, έτσι. Λοιπόν, άλλη μια φορά να πούμε, η πινακοθήκη των ηλιθείων, στούντιο Μαυρομιχάλη στα Εξάρχεια, για όσους από εσάς είστε, γιατί γενικά έχουμε πολύ θεατρόφιλο κοινό, να ξέρετε. Τέλεια. Ναι, ισχύει αυτό. Κάθε Δευτέρα και Τρίτη πράγμα. είναι η παράσταση. Δευτέρα και Τρίτη, τέλεια, διότι είναι χαλαρές ημέρες έτσι και Ακριβώς. θες να κάνεις κάτι εναλλακτικό, δεν θες τώρα να βγεις να διασκεδάσεις, να βγεις στο ποτά σου και τέτοια. Πας να δεις μια θεατρική παράσταση και είναι όλα καλά. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που σας έμενα εδώ. Δεν μένετε, διότι θα γυμναστείτε. Δεν μπορείτε να γυμναστείτε σωματικά, θα γυμναστείτε με το μάτι. Πνευματικά. Όπως θα γυμναστώ και εγώ, διότι με έχετε φάει κι εσύ και γύρω πάνω, φόρα κοντά, φόρα φορέματα, φόρα φούστας. Λοιπόν, οπότε. Δεν μπορεί σήμερα. Δίνω τη σκητάλη σε σένα. Ωραία. Αναρεντούμε κοντά μας για μία ακόμη φορά. Ταρατατάν. Λοιπόν, τι θα κάνουμε, Μανούλα? Θα δείξουμε ασκήσεις